Γεια σας παιδιά, το νέο που έχω να σας πω σήμερα είναι ότι αυτό το κανάλι κάτι έπαθε και βασικά έχω ξεχάσει το κωδικό του καναλιού αυτό και ήθελα να το συνδέσω και με το κινητό μου και με αυτά και ναι, τώρα θα λέτε όλοι ναι, είμαι πολύ ηλίθιος, τι βλακίες, τι κάνω, το ξέρω, είμαι ηλίθιος πολύ όμως. Κάνω μεγάλες βλακίες, δεν το πιστεύω. Ξέχασα το κωδικό μου, σοβαρά τώρα. Σοβαρά. Ωραία, και αυτό που είχα να σας ανακοινώσω είναι ότι έχω νέο κανάλι και ότι τέτοιο. Θα σας το δείξω τώρα, να μου κάνετε εκεί πέρα. Παρακαλώ να μου κάνετε subscribe. Οι προηγούμενοι subscribers μου, να το, λέγαμε Guire και ένα. Αυτό εδώ πέρα θα ανεβαστεί πιο μετά. Ναι. Ναι, αυτό. Και τώρα, άμα δείτε αυτό το βίντεο που κάνω τώρα, να το δείτε. Γιατί τέτοιο, είναι το τελευταίο βίντεο που κάνω με τον Bandicam, μάλλον γιατί έχω το άλλο πρόγραμμα. Ναι, έχω ένα άλλο πρόγραμμα κιόλας, που κάνει περισσότερες ώρες βίντεο, 45 λεπτά. Και ναι, να δείτε το άλλο μου κανάλι, να μου κάνετε εκεί πέρα subscribe. Οκ, εντάξει. Ναι, να μου κάνετε εκεί πέρα subscribe. Θα κάνω πάλι βίντεο με τον φίλο μας τον Δημήτρη και κάτι άλλο, και μακάρι αυτό το βίντεο να το δουν καλοί youtuber σαν το Haki, το Panes, Base και αυτοί, και μακάρι να με βάλουν στη Zero Land. Γεια σας!